or somewhere at Gethsemane. When you choose how much postage to use, ο αναποφάσιστος και η μονάκριβη, παρέξυπνη και μετάμορφη θυγατέρα του Ταχής. Ο βασιλιάς φοβόταν θα πεθάνει και θα αφήσει μόνη της την κόρη να αντιμετωπίσει ο φθορούς φόρος του. Σκέφτηκε να συμμαχίσει με ένα από τα τρία γειτονικά ισχυρά βασίλεια, παντρεύοντας την κόρη του με έναν πρίγκιπα. Αλλά η απόφαση αποτύχθηκε δύσκολη. Από τη μία, ο βασιλιάς δεν ήθελε να δυσαρεστήσει κανένα. Και από την άλλη, η Ταχής έπρεπε να επιλέξει εκείνη το σύζυγό της. Δεν ξέρουμε ποιος από τους τρεις πρίγκιπες αξίζει τον τρόπο σας, ο Παναγιώτης. Κάντε κάτι, δεν σας λέω. Το βασιλείο μου θα καταρρεύσει πολύ σήμερα. Η κόρη μου πρέπει να ματευτεί. Ψωνάρα. Αλλά να, καταφτάνουν και οι υποψήφοι τρίτοι. Πρέπει να βρούμε μια λύση, αλλά δεν μπορώ να σκεφτώ τίποτα. Πατέρα, εγώ το είπα και στο ξαναλέω. Ο άνδρας του διαπατριχτό πρέπει να είναι πολύ έξυπνος. Παπαδούλη μου. Το Συμβούλιο των Σοφών αποφάσισε. Θα καλέσουμε έναν τερπίση για να βρει τη λύση. Πέσανε τα μάτια στους πρίγκιπες, τους βάλανε στη σειρά. Και προσαρμόσαν την πλάτη τους από ένα δίσκο. Έπειτα έκρυψαν τους δίσκους που περίστεψαν. Ο πρώτος επιτρέπονταν να δει τους δίσκους των άλλων δύο. Ο δεύτερος μόνο του τρίτου. Ο τρίτος δεν επιτρέπεται να δει κανενός το δίσκο. Όποιος βρει το χρώμα του δίσκου που φέρει στην πλάτη του, θα κερδίσει το χέρι της όμορφης Ταχής. Είμαστε όλοι σύμφωνοι? Ναι. Η δοκιμασία ξεκινά. Κλείστε το μάτι του πρίγκιπου Χωμοζάνου. Το βρήκα. Σε ακούμε. Είναι πράσινο, το αγαπημένο μου χρώμα της ελπίδας. Πλάκα κάνει. Είναι μαύρο. Άκου λίγα μου. Η επίλυση των ρήφων δεν είναι το δύσκολο σημείο. Σειρά μου τώρα. Από σεβασμό και ταπεινότητα θα ήθελα να ψηφίσω την απάντησή μου στο αστικό δερβίσι. Πρέπει να αστρώ. Θα μπορούσε, αλλά όχι. Πάμε από εκεί πάνω. Απέναντι. Η μοίρα μου γνώρισε τελευταία στη δοκιμασία. Λαμβάνοντας υπόψη και τις προηγούμενες απαντήσεις, είμαι σίγουρος ότι το χρώμα που έχω στην πλάτη μου είναι το άσπρο. Μπράβο, πρίγκιπά μου.
μπουρσαλί μου είχανε μαύρο, το δικό μου ήταν σίγουρα άσπρος. Κοίτα να δεις. Απάντησες λάθος. Άρα, ή φορούσαμε και οι δύο μαύρο άσπρο δίσκο, ή ένας μαύρο και ένας άσπρο. Αλλά ποιος φορούσε μαύρο και ποιος άσπρο. Εγώ ήταν το δίσκο συμπέκτη του τρίτου πρίγκιπα. Ναι, όμως και εσύ απάντησες λάθος. Αν είχες τη μαύρο δίσκο στην πλάτη μου, τότε θα ήξερες με σιγουριά ότι το δικό σου χρώμα ήταν το άσπρο. Όμως εγώ είδα άσπρο δίσκο στην πλάτη σου. Έτσι δεν ήμουν σίγουρος στο δικό μου χρώμα. Ήταν άσπρο ή ήταν μαύρο. Γιατί ήταν το λάθος χρώμα. Η ατυχία σου ήταν μεγάλη τύχη για μένα. Έτσι κατάλαβα ότι αποκλείεται να έχω μαύρο χρώμα. Το χρώμα που είχε στην πλάτη μου ήταν το άσπρο. Είσαστε και οι τρεις άξιοι πρίγκιπες και σας θυμώ. Όμως η μαθηματική λογική άνοιξε την πόρτα της καρδιάς μου στον πρίγκιπα Παρατήρη.